Δεν έχω βάλει πόδρα. Παιδιά, το παρλακί να βγει από εδώ. Το παρλακί, περιμένετε, χωρίς από μέσα το παρλακί. Από εδώ και πού δεν το περάσουμε από εδώ. Το παρλακί. Άγγελε, Εντονή, στείνω. Παλιώνει. Έθνους πάσης αρκής και εξουσίας εν αυτό και του καταξηράν θάλασσαν και αέρα φιλοχρίστου ημών στρατού. Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον. Ετιδεόμεθα υπερελαίου ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων και παρεπιδημούντων εν την πόλη, εν ορία και νήσο ταύτη, υγείας και θείας βοηθείας υπερ αυτών ύπομαι. Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον. Ετιδεόμεθα και υπέρ του διαφυλαχθήνε την Αγίαν Εκκλησία, την πόλη και νορία και νήσο ταύτη, και πάσαν πόλη και χώρα πολυμού, λοιμού, σεισμού, καταποντισμού, πυρός μαχαίρας, επιδρομής αλλοφύλων, εμφυλίου πολέμου και θνητίου θανάτου, και υπέρ του ήλιον ευμενή και αδιάλακτο γενέστε, των αγαθών και φιλάνθρωπων Θεών ημών, το αποστρέψε και διασκεδάσε πάσαν οργήν και νόσον την καθημών κινουμένη, και ρίσαστε ημάς εκ της δικαίας αυτού απειλής, και λέησε ημάς. Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον. Ετιδεόμεθα και υπέρ του εισακούσε Κύριον των Θεών ημών, φωνής της δεήσεως ημών των αμαρτωλών, και λέησε ημών. Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον. Άκουσον ημών ο Θεός, η ελπίσου σωτήρ ημών, η ελπίς πάντων των περάτων της γης και των εν θαλάσσι μακράν, και
και ήλαιος γένου ημίν δέσποτα επί τες αμαρτίες ημών και ελέησον ημάς. Ελεήμων γάρ και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν. Το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Πανακάνδου και Παναμό Μαγιάς αυτού Μητρός, δυνάμει του Τιμίου και Ισοποιού Σταυρού, προστασίες των Τιμίων επουρανίων δυνάμεων σωμάτων, ηγεσίες του Τιμίου και ενδόξου προφήτου Προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίης Πατρός ημών Σπυρίδωνος Επισκόπου Τριμνηθούντος του Θαυματουργού, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άνης και πάντων των Αγίων, ελεήσε και σώσε ημάς τους αγαθός και φιλάνθρωπος, Χριστός Ανέστη εκλέκτρον θανάτων παρήσας και της εν της μνήμασης και ευλογημένα αγαπητοί αδελφοί, έτσι χαρούμενοι και ζωντανοί να είναι κάθε χρόνο η λιτανία σας, έτσι ευλογημένη να είναι συνέχεια η ζωή σας. Χρόνια πολλά, ευλογημένα, καλή προκοπή στο νέο εφημέριο και καλή προκοπή στην ενορία και στα παιδιά σας. Και του χρόνου, Χριστός Ανέστη και στον χρόνο σας. Πάμε. Παιδιά, έχουμε τιμωματήριο. Έχουμε τιμωματήριο. Πάμε. Περιμένετε να πάμε όλοι μαζί. Να κληθώ, μην φύγεις.
Κάτσε, περίμενε.